ήρθε βρε κακόμοιρε Ξανθία. Αχ, μαθαίνω πως φυλάνε οι σκοποί τη νύχτα. Τότε λοιπόν η πλάτη σου σε τρώει. Ξέρεις τι ζωντανό φυλάμε? Ξέρω, μα λαχταρώ μια στάλα να ξεβιάσω. Δοκίμασε την τύχη σου. Ύπνου γλύκα και στα δικά μου χείρεται τα μάτια. Όσα πες τρέλα, τι ζάλι κορυβάτων. Όχι, ύπνος που ο βάκχος μου τον στέλνει. Τον ίδιο Θεό και οι δυο μας προσκυνάμε. Και στα δικά μου βλέφαρα ένας ύπνος χύμιξε τώρα εδώ. Και παράξενο όνειρο είδα. Αλήθεια? Ναι. Κι εγώ ποτέ δεν είδα κάτι τέτοιο. Πες πρώτα το δικό σου. Αητός, Ναι. πελώριος είδα να ορμάει στην αγορά. Να αρπάζει προσδοτημένη ασπίδα με τα νύχια, στα ουράνια να τη φάρνει και από τα χέρια αυτή να του πέφτει, όπως πέφτει του κλεόνι μου. Μωρέ όνειρο και τούτο. Να πες τώρα το δικό σου. Είναι σπουδαίο. Για όλο το σκάφος πρόκειται του κράτους. Ναι, αρχήν απ' την Καρίνα και προχώρη. Πάνω στο πρωτοείπνη Ναι. είδα πως τάχα τα πρόβατα είχαν σύναξη στην πνίκα. Είχαν ραβδιά, φορούσαν κοντογούνια. Και έβγαζε, λέει, στα πρόβατα ένα λόγο μια φάλαινα. Φαγάνα, κατά βόθρα, με φωνή, σαν γουρούνας που την καίνε. Πω, σταμάτα! Τι τρέχει? Τι το πεις, βρωμά το μάρι σάπιο τον ήρω σου. Τα σάπια κρέατα μου θυμίζει. Πλάι της, λέει, καθόταν χάμω ο Θέωρος και είχε κόρακα κεφάλι. Ο Θέωρος. Να γίνει ο Θέωρος κόρακας. Δεν είναι παράξενο? Βρε καθόλου, είναι έξοχον. Α, έτσι. Αμέ. Και πώς? Ρωτάει. Βρε από άνθρωπος κοράκι έγινε ξαφνικά. Ολοφάνερο είναι το όνομα τι σημαίνει. Θα πάει στον κόρακα. Ωραία που ταξιγάς. Ονειροκρίτη με 2 βολούς μισθό θα σε διορίσω. Ωραία. Στους θεατές τώρα θα πω 2 λόγια για το έργο. Κάτσε. Καλησπέρα. Καλησπέρα! Έτσι, ναι. Πρώτα μία εισαγωγή. Μην περιμένετε από μας κάτι πολύ σπουδαίο. Αλλά ούτε και αστεία χοντρά από τα μέγαρα κλεμμένα. Δεν έχουμε 2 δούλους που να ρίχνουν καρύδια στους θεατές από καλάθι. Ούτε Ηρακλή να τους στερούν το δείπνο ή πόμπεμα καινούριο του Ευρυπίδη. Ένα έξυπνο θα δείτε τώρα εργάκι, όχι πιο πάνω από την αντίληψή σας, αλλά από κωμωδία χυδαία πιο άξιο. Αφέντης μας είναι ο άντρακλας εκείνος, ο πλαγιασμένος πάνω εκεί στο δώμα. Ακούτε, Μαρσάρι. Αυτός τον πατέρα το έχει κλεισμένο και μας φρουρούς, μην πάει και ξεπορτήσει. Γιατί παράξενη έχει αρρώστια ο γέρος, που αν δεν την πούμε, ούτε κανείς την νιώθει, ούτε που τη βάζει ο νους του. Εμπρός, μαντέψτε. Τι κάτω αμυνίας γιος του προνάπη, λέει φίλος των ζαριών πως θα είναι. Λάθος! Από τον εαυτό του ματωδία θα κρίνει. Η αρρώστια αλήθεια είναι φιλία σε κάτι, αλλά όχι αυτό. Τι? Ο Σωσίας λέει στο Δερκύλο πως θα είναι φίλος του πιωτού. Καθόλου! Αυτό είναι αρρώστια των καλών ανθρώπων. Από εδώ. Ο Νικόστρατος λέει ο Σκαμβονίδης φιλεόρτος ή φιλόξενος πως θα είναι. Φιλόξενος, βρε Νικόστρατε, όχι. Είναι ένας ο φιλόξενος, ξέρεις. Ξεσκισμένος. Δεν θα το βρείτε. Κι άδικος ο κόπος. Αν θέλετε να μάθετε, σοπάστε! Και θα σας πω του γέρου την αρρώστια. Μανία του να δικάζει. Και είναι φίλος της Θέμηδας όσο κανένας άλλος. Βογκά αν δεν βρει στον πρώτο πάγκο θέση. Ρε τα μάτια του ύπνος δεν τα πιάνει. Αν ίσως για λίγο τον αρπάξει, ο νους του πετά όλη νύχτα γύρω στην κλεψίδρα. Απ' τη συνήθεια ψήφο να κρατάει, τα 3 τα δάχτυλά του είναι ενωμένα όταν ξυπνά. Έτσι. Λες και πάει να βάλει λιβάνι στο βωμό, στο νιό φεγγάρι. Και αν δει κάπου γραμμένο σε μια πόρτα, ωραία η κόρη του Πυριλάμπη, η Ξανθήπα, προσθέτει. Ωραία είναι της κάλπης
Η τρύπα! Ο πετεινός που από βραδείς λαλούσε, τον ξύπναγε, είπε αργά. Γιατί τον είχαν υπόδικοι και αυτόν δωροδοκίσει. Μόλις διπνήσει, κράζει τα παπούτσια μου. Και αυγή τραβά και αποκοιμιέται. Στο στήλο κολλητά, σαν πεταλίδα. Απ' τη στριφνάδα του όλο την μακριά γραμμή, για κάθε υπόδικο χαράζει. Και στο σπίτι του φυλάει γυαλό χαλίκια, για να έχει και να τα ρίχνει μέσα στις κάλπες. Τέτοια είναι η τρέλα του. Όσο πιο πολύ το συμβουλεύουν, τόσο αυτός δικάζει. Τον έχουμε λοιπόν με μπάρες κλείσει και τον φυλάμε για να μην ξεφύγει. Γιατί πολύ κατάκαρδα την πήρε ο γιος του την αρρώστια. Προσπαθούσε στην αρχή με τα λόγια να τον πείσει. Να μην φορά τον δικαστόν το κοντογούνι και έξω να μην γυρίζει. Εκείνος πού να ακούσει. Καφαρτικά λουτρά του κάνε τότε. Και πάλι τα ίδια. Στα ιερά τον πήγε των κορυβάντων να μοιηθεί. Αφού κι η μοίηση τούτη ανώφελη ήταν, συνέχει να περνά. Τον παίρνει εκεί θεκιμισμένο και σε σκληπιείο τον βάζει να πλαγιάσει. Μα εκείνος μπροστά κάγκελα πριν φέξει. Του κλούμε τότε το έβγα. Τότε εκείνος από τις τρύπες τόσκαγε και από τα λούκια. Όπου ήταν τρύπα, εμείς με τα κουρέλια και τα στουπιά τη φράξαμε. Και ο γέρος σαν καλλιακούδα, μπήκοντας παλούκια στον τοίχο, πήδαγε έξω. Τελευταία με δίχτυα όλο το σπίτι. Βλέπετε, γύρω-γύρω τον ζώσαμε καλά και τον φυλάμε. Ο γέρος, Φιλοκλέωνας λέγεται. Ναι, αλήθεια. Ο γιος καμαρωτός και ψιλομύτης και το όνομά του Βδέλη Κλέωνας είναι. Αυτά. Πιάστε τον! Πιάστε τον! Σωσίνα! Σαφία! Φεύγει! Πιάστε τον! Πετάτε! Σαφία! Σωσία! Ένας από τους κόσμους να κάνει εδώ το γύρο! Γιατί ο πατέρας μπήκε μες στο φούρνο! Και κυκωμένος τρέχει σαν ποντίκι! Σωσία! Γιατί να μωρέ του λουτρού την τρύπα μήπως το σκάσει εκεί θε! Σαφία! Ακούμε εδώ στην πόρτα! Έγινε αφεντικό! Ποσειδώνα, Θεέ μου! Τι καπνός είναι αυτός μες στο φουγάρ! Εσύ! Ποιος είσαι? Είμαι καπνός! Τελειώνα! Καπνός, Και από τι ξύλο, για να δούμε! Συκοφαντόξυλο. Ναι, αλήθεια. Τόση αψάδα δεν την έχει άλλος καπνός. Και αυτό άλλη μηχανή. Κανείς στον κόσμο την ατυχία δεν έχει δική μου. Συκοφαντόπεδο θα μου ονομάζουν τώρα. Σκουτά την πόρτα! Εσύ γερά τα γιάτα! Βαρικαρίσια, κατεβαίνω και ο οίκος! Σαντία! Στο μέγαλο το νου σου! Σαν παρασκή δεν μείνω κανείς στο βερόνι! Ξενάβω να δικάσω! Αλλιώς ο Δρακοντίνης θα την γλιτώσει! Αυτό θα σε πικράνει! Βέβαια, πήγα στο μαγείο των αδερφών και μου είπε πως έστω και ένας να γλιτώσει, εγώ θα τα τεντώσω. Φύλα καπολενά μου τη μαντεία! Θα ζήσεις βράσε να μου να σκάσω. Αντία το ρεύμα το Ποσειδώνα! Κι εγώ το δίχτυ θα μασίσω τώρα. Μα εσύ δεν έχεις δόντια! Δώστε μου ένα σπαθί! Δώστε μου ένα σπαθί και θα σου δείξω! Θα πάνω! Ψάξε, κοίτα από εκεί πέρα! Σαντία! Όχι από εκεί τη σκάλα, λίγο πάνω! Ψάξε να δεις από πάνω μου σφαίρει! Κυρικάτε το, κατέβα μόνο κάτω, τι κάνεις εκεί! Εσύ! Τι κάνεις! Πού πας, καλέ! Πού πας, λέω! Λέω, γαϊδούρι και σαμάρι, μαζί και τα κοφίνια να πουλήσω, όπως κάθε φορά που είναι νιώ φεγγάρι, στο παζάρι. Γαϊδούρι και σαμάρι. Το πουλάω εγώ, δεν ξέρω! Α, όχι σαν εμένα. Καλύτερα σου! Πάσα μέσα, μωρέ! Βάλτε τον μέσα! Κλεινάστε τον εκεί κάτω! Μέσα! Κλείνωσέ τον από εκεί πέρα! Άκου, βρετήθηκε η γυναίκα! Αχ, τι πονηριά!
Βρε την πρόφαση που βρήκε για να το ανοίξεις. Δεν έπιασε όμως. Ένιωσα τα τερτήκατε. Μα καλύτερα να πάω να φέρω το γαϊτούρι. Υπάρχει ξεπροβάρει πάλι ο γέρος. Ελάτε, κρατάτε την πόρτα. Κρατάτε την πόρτα. Γιατί, κυρμένη, εκλές, μου σε πουλάνε. Έλα, προχωρά. Βρε, τι βουγκάς, δεν μου λες, κάποιον Οδυσσέα μην κρύβει. Γραμματοδία! Σηκώνει κάποιον που χώθηκε από κάτω από την κοιλιά του. Σαν ποιον, για να δω. Ναι, αυτόν εδώ. Εμίλανθρωπε, ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Ποιος είμαι? Ναι. Είμαι ο κανένας. Ο κανένας, και από ποιο τόπο, για να δούμε. Είμαι ο Ήθακος, ο γιος του Σκατολόγη. Κανένα? Δεν θα δεις καλό κανένα. Για τράβα τον έμορφο από κάτω, ο συχαμένος που χώθηκε. Μου φαίνεται όπως το βλέπω κάτι του γαϊδουροκράξικο πουλάρι. Αφήστε με, δεν θα τσακωθούν. Θα τσακωθείς με εμάς, μείνες το λόγο, Για σκιάδα ειδάρου. Κατεργάρι, μου είσαι και απόκοτος. Με κατεργάρεις. Δεν ξέρεις πως αξίζω με το διά θα νιώσει την αξία μου σαν μασίσεις. Γεροντική δικαστική διαθήκη. Στο σπίτι, μπρος, μέσα, πάρ' τον μέσα. Κλαίωνα συντρόφις και σε βοηθάτε. Βοηθάτε με, βοηθάτε. Έλα στα Σπρώξε με ρε σώμα τους προς την πόρτα! Μαμά μου. Κλείδωσε τώρα μέσα! Τι πάθαμε! Πέρα σοβάς. Πού δεν μου ήρθε. Κάποιο ποντίκι θα τον έριξα από πάνω. Πρέπει το ποντικό λογάς. Ο δικαστής είναι στο παραθύρι. Όχι, μωρά μου! Τουργίνης Παναγίνη, θα πετάξει! Σουτ, μωρέ! Σουτ πίσω! Σουτ! Πίσω τώρα! Πίσω τώρα! Σουτ! Σουτ, μωρέ! Σουτ, πάρα του, πάμε! Πού είσαι? Παράτε μου! Μαζί. Έτοιμος. Πού είσαι εσύ? Από φρουρός ενός πατέρα τέτοιου, φρουρός στον Εύρο το είχα καλύτερα να είμαι. Και τώρα που προγγίξαμε το γέρο και αδύνατο είναι πια να μας το σκάσει. Δεν πέφτουμε μια σκάλα και στον ύπνο. Τι λες μωρέ αχρή, Σε λίγο θα πλακώσουν να το φωνάξουν οι συνάδελφοί του, οι δικαστές. Μα τι λέω, αυγή είναι ακόμα. Τότε θα πει πως αργήσα να ξυπνήσουν. Γιατί πάντα μεσάνυχτα περνούνε με τα φανάρια και έξω τον καλούνε με αρχαίους σκοπούς που αγάλια ψιθυρίζουν. Σιδενοφρυνικό σκοπού σαν μένει. Αν χρειαστεί, τους βάζουμε στις πέτρες. Βρε κακομοίρη, η φάρα των γερόντων σωστή σφυγγοφολιά είναι τους θυμώσεις. Και αψί κεντρί τους κρέμεται από τη μέση. Με αυτό και ντουν και σκούζουν και πηδούνε και πέφτουν κατά πάνω σου σαν σφίκες. Πού πας μωρέ, έλα εδώ μωρέ, φύλακε εκεί πέρα που φοβήθηκες. Κάτσε εδώ πέρα. Το θυμάται όλο το φυλάω. Ξύπνα πάνω στη σκάλα. Όρθιος! Ας έχω πέτρες, τι έγινε σου. Την κάθε δικαστική σφυγγοφολιά σκορπάω.
στην παρέα. Τα πομινάρια είμαστε εμείς απ' τη χρυσή νεολαία. Βιαστείτε φίλοι, σήμερα δικάζουμε το λάχι. Ένα μελισσοκόφινο λεφτά γεμάτο φάχι. Ο Κλέωνας ο προστάτης μας είπε νωρίς να έρθουμε κι ως 3 μερών κατόφυλλο μαζί μας να κρατούμε. Ο Κλέον ο προστάτης μας είπε νωρίς να έρθουμε ως 3 μερών κατόφυλλο μαζί μας να κρατούμε. Κι ο Λάχης για τις πράξεις του λόγος σε μας να δώσει. Ο Λάχης για τις πράξεις του λόγος σε μας να δώσει. Προσκύλης στην ομιλική χορδά πριν ξημερώσει. Κι όλοι μπορούν με το άσπρινι το λιχνάρι να μην σκοτάψει κανενός το πόδι. Σε λιθάρι από εδώ, από εδώ, σιγά. Κανένας το πόδι Πατερούλη μου! Πρόσεχε τη λάσπη! Ποια λάσπη βρε, ποια λάσπη, Βρε, πιάσε από κάμω ένα άχερο και πάστρεψε το λίχνο. Βάζω εγώ το δάχτυλο και το ξεφτυλίζω! Τι κάνεις βρε, τι κάνεις? Με το δάχτυλο σπρώχνεις βρε το φυτίλι και σε εποχή που είναι πανάκριβο άμυαλο το λάδι. Αν τα αγοράζω εγώ ακριβά, διόλου δεν σε μένει. Θα μας αρχίσετε πάλι στα χαστούκια, σβήνουμε τα φανάρια μας και γυρνούμε σπίτι. Και δίχως φως, στα σκοτεινά μέσα εδώ στο βούρκο, σαν τις λιβαδοπέρδικες θα τσαλαβουτάτε. Πάμε παιδιά, πάμε! Κι άλλους φορά παιδεύω εγώ μεγαλύτερου σου. Μα εδώ που τώρα πάτησα, κάτι μαλακό είναι. Μια από συνάδελφος ο δικαστής που μένει εδώ μέσα, πώς δεν έρχεται να ενωθεί μαζί μας? Ρημούλ κι αυτός δεν ήθελε. Πρώτος πάντα ερχόταν παλιούς σκοπούς του φρύνιχου ψιλοτραγουδώντας. Το τραγούδι τ' αγαπά. Φίλοι, εδώ ας σταθούμε και με τα τραγουδάκια μας έβγα να του πούμε. Μόλις τα ακούσει, η γλύκα του όξο θα τον εσύρει. Είσαστε έτοιμοι? Ωραία. Πάμε. Το σκοτάδι μήπως κόνταψε και το δάχτυλο του χτύπησε και στραβούλησε και το δεξιποδάρι. Κάτι τέτοια τα παθαίνουν όλοι οι γέροι. Μη του πρίστηκε καλέ το κολομέρι. Παίζει ομάδα μας άλλος κανείς. Τέτοιο πείσμα δεν φτώχει. Δεν λιγάει αυτός ποτέ. Ποτέ. Του ζητά κανείς χατήρι. Ναι. Ήδη έτσι και απαντάει. Πέτρα.
Φίλ Αθήναιος ήταν, έλεγε. Ναι. Κι αυτός τα χαμάτ μαχήρισε. Πρώτος το ξεσήκωμα της άμμου. Όλα αυτά κατάκαμα ίσως τα έχει πάρει. Και θα κοίταται με θέρμη στο κλινάρι. Προχωρήσει, παιδάκι μου, μα προχώρη! Αν σου ζητήσω μια χάρη θα μου την κάνεις, πατέρα? Μα βέβαια, παιδάκι μου, μα πες μου, σαν τι καλό να σου πάρω. Μα το μαντεύω, νομίζω. Κότσια, θα θέλεις να παίζεις? Σίκα! Σίκα, παπάκα μου, σίκα! Πιότερα αυτά με γλυκαίνουν. Σίκα! Και να σας δω κρεμασμένο, τούτο δεν γίνεται αλήθεια. Παίρνω κι εγώ τα φανάρια πια δεν σου φαίνεται. Βρε, με τα ψωρόλευτα αυτά που μου δίνουν μισθό για τις δίκες, πρέπει για 3 ονομάτους να πάρω προσφάι, ξύλα, αλεύρι. Σίκα, μωρέ, γυρεύεις, Το έρχοντας σαν συνεδρίαση του δικαστήριου, πατέρα, δεν σας ορίσει. Πού θα βρεις για να ψωνίσεις να φάμε? Αχ, συμφορά μου. Τρόπο κανένα δεν ξέρω να οικονομήσω φαγάκι. Μάνα, γιατί με γέννησες? Για να παιδεύομαι εγώ να σε θρέφω. Άκουσες τίποτα? Όχι. Καλά μου φάνηκε. Κοιμήσου κι εσύ. Αγαπητοί, απ' την τρύπα αυτή περνάει η φωνή σας καθαρά και την ακούω και λαχταρώ. Μα τι να κάνω, δεν μπορεί να γίνει αυτό που θέλετε. Ποθώ να πάω μαζί με εσάς στις ψηφοδόχες κάλπες μας και να βαρώ να τιμωρώ, αλλά με φρουρούν εκείνοι εκεί. Φυλακή, ποιος έβαλε μέσα εδώ στο σπίτι σου? Μίλα, φίλοι σου είμαστε. Ποιος μου, αλλά ησυχία, μην μιλάτε δυνατά. Εκεί δα μπροστά κοιμάται, χαμηλώστε τη φωνή. Μα ποια η αιτία της? Δυστυχισμένε που σου κάνει ο γιος σου αυτά. Δεν σ' ακούω τώρα, λέγε δυνατά να μην φωνάζει, λέει. Ποια σαλόμας η αφορμή, Δεν μ' αφήνει να δικάζω. Να βαρώ, να τιμωρώ. Να ρηχτώ στο φαγοπότη. Θέλει κι όχι, λέω εγώ. Επειδή τις αλήθειες εσύ για τους νέους λες, έτσι μιλάει ο βενιός δημολογωμένων. Συνομότης σίγουρα θα είναι. Συνομότης. Αλλιώς θα τολμούσατε τις τροφές να τις πει. Μα αν είναι έτσι τα πράγματα, φίλε, καιρός να σκεφτείς. Να βρεις σχέδιο καινούριο, ώστε δίχως να φτάσεις του γιού σου τα αυτιά, να ξεφύγεις και να έρθεις κοντά μας. Για σκεφτείτε λιγάκι κι εσείς. Τόσο εγώ λαχταρώ να βρεθώ προς τις κάλπες με χοχλίδι στο χέρι για ψήφο που ευθύς, ό,τι βρείτε με θάρρος το κάνω. Δεν υπάρχει μια τρύπα. Τρύπα. Ναι, τρύπα. Α, τρύπα, ναι. Μια τρύπα που μέσα θες να τη σκάψεις με τρόπο κι ως άλλος Οδυσσέας πολυμήχανος έξω να βγεις. Με κουρέλια καλά σκεπασμένος. Όλα τα φραξαν όλα και τρύπα καμιά. Δεν τρυπώνει από εδώ ούτε κουνούπι. Άλλος τρόπος σκεφτείτε αν μπορεί να βρεθεί. Δεν μπορώ τρυπητήρι να γίνω, δεν μπορώ. Φιλοκλέον! Φιλοκλέον, για θυμίσου σε μια εκστρατεία μας τον καιρό που στα χέρια μας είχε παίξει Νάξος, τι είχες κάνει? Είχες μπήξει κλεμμένα σουλιά μες στο τείχος και πήδηξες κάτω. Ξέρω, μα τι μου ωφελεί. Τούτα εδώ καμιά σχέση δεν έχουμε εκεί. Να ήμουν τότε στα νιάτα μου πάνω πολύ δυνατός και στο κλέψιμο μάνα. Χωρίς φόβο τόσχα αν ήθελα, δεν με φύλαγε κανένας. Ενώ τώρα για δες, οπλισμένοι έχουν πιάσει πάλι τα στενά και φρουρούνε κρατώντας τις σούβλες τους, λες και με γάτα που κρέας έχει κλέψει. Μα και τώρα κοίταξε να βρεις τρόπο. Γρήγορα. Λέω,
Λέω το δίχτυ να μασίσω το καλύτερο. Μπράβο! Έτσι κάνει ο άντρας που πασχίζει να σωθεί. Βάλε τη μασέλα μπρος. Θα το μασίσω μασιστόρα τσιμουδιά, να έχουμε το νου μας μήπως νιώσει ο γιος μου τίποτα,